Που να σε βάλω φαινέσαι δεν είσαι ρούχος κοκκινός στο γιατί σε κορέτο τα ειδώνακι κλάψτε η μάη μπομπόη μάη να τσάιμω Γεια σας και την μεριά σας. Να ένα λαϊκητές. Τι άπαιστε τώρα, εντάξει. Λοιπόν, Άσκαρη, σ' ακούω. Αφού είσαι ευχηθώ το καλωσόρισμα, δεν μας τα πέτει στο καιρός, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε, εντάξει, με το λίγο δεν μπορούμε να τα βάλουμε. Λοιπόν, δύο λόγια για το Σύλλογο Θεριστάδες. Ο Σύλλογος Θεριστάδες ιδρύθηκε το 1996 με αρκετά από τα πρώτα ιδρυτικά μέλη από την κοινότητα φανερωμένης. Δραστηριοποιείται, εν ολίγες θα αναφερθούμε, γιατί το βιογραφικό των Θεριστάδων είναι πολύ μεγάλο. Δραστηριοποιείται όχι μόνο στην τοπική κοινωνία, όπου έδωσε ευθύς εξ αρχής την προτεραιότητα, αλλά και σε ολόκληρη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έκανε αξιόλογες εκδηλώσεις και αναβιώσεις ηθών, εθήμων και ασχολιών των Καραγκούνιδων της Θεσσαλίας. Δραστηριοποιήθηκε μέσα στο
Δήμο Φαρκαδόνας. Τα πρώτα χρόνια στις κοινότητες, στη συνέχεια στους καποδιστριακούς δήμους, συνεργάστηκε και παρουσίασε έργο σε πολλά διαμερίσματα του Δήμου Φαρκαδόνας, όπως πρώτα στο διαμέρισμα Φανερωμένης, τότε του Καποδιστριακού Δήμου Πελληναίων, στους Ταξιάρχες, στον Κλοκοτό, στο Πετρωτό, στο Γριζάνο, και να πάλι σήμερα εδώ στο Γριζάνο, μαζί με τα παιδιά των Γριζανιωτών, σε συνεργασία, είπαμε να περάσουμε μια καλή βραδιά. Ο καιρός όμως δεν μας το επέτρεψε. Εμείς, όπως βλέπετε, εξακολουθούμε να περνάμε καλά, έστω και με αυτόν τον καιρό. Εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι τα χορευτικά τμήματα των Θεριστάδων, που δεν είναι μόνο χορευτικά, αλλά είναι και μουσικά και θεατρικά, σε κάθε παράσταση βιώνουν αυτό που κάνουν. Ποτέ δεν πραγματοποιήσαμε μια μηχανική παράσταση. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, ακόμα και να το θέλουμε. Γιατί έτσι γαλοχηθήκαμε. Τα παιδιά μας εκφράζονται κάθε στιγμή, κάθε δευτερόλεπτο πάνω στην σκηνή. Δηλαδή αισθάνονται αυτό που το κάνουν, το βιώνουν, το ζουν. Και αυτό θεωρώ είναι εκείνο που μας δίνει την ταυτότητά μας σαν Θεριστάδες. Γι' αυτό ευχαριστώ από καρδιάς μου όλα τα παιδιά του χορευτικού, όπως επίσης και όλα τα μέλη του Συλλόγου Θεριστάδων και τους αρρωγούς μας, ηθικούς και οικονομικούς. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη διάθεση που είχατε σήμερα σαν Δήμος Φαρκαδόνας να επιλέξετε και τους Θεριστάδες για να παραστούν και να πλησιώσουν τις εκδηλώσεις, οι οποίες τελικά δεν έγιναν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και έχουμε ακόμα να σας πούμε ότι οι Θεριστάδες αποτελούν και εκείνοι παιδιά του Δήμου Φαρκαδόνας, γιατί εδώ και χρόνια διατηρούμε συνάμα και παράρτημα του συλλόγου μας στο Δημοτικό Διαμέρισμα Φανερωμένης. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, να είστε καλά. Εύχομαι πάντοτε να είστε πρώτα υγιείς, να συνεχίσετε το έργο σας. Εγώ σας παρακολουθώ. Δεν με ξέρετε. Οι υπόλοιποι από εδώ, από το χωριό, ξέρουν τα παιδιά. Είναι τρόπος ζωής μας, και δικός μου, αλλά και των παιδιών που με πλαισιώνουν. Σας ευχαριστώ που μου δώσετε την ευκαιρία να σας βιντεοσκοπήσω για λίγο. Είστε όλοι άξιοι. Και ιδιαίτερα ο Άγγελος, ο οποίος είναι νέα γενιά, μαζί με τον άλλο, τον Βασίλη, είπαμε, τον Βασιλάκη. Εύχομαι, παιδιά, να φέρετε και άλλα παιδάκια. Και να μεγαλώσουμε και να κρατήσουμε τις ρίζες και τα έθιμά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με το Γριζάνο δε έχουμε ιδιαίτερους δεσμούς αγαθής συνεργασίας και όχι μόνο. Ακριβώς. Γιατί είχαμε στο παρελθόν πολλάκις φορές συνεργασίες. Χρημάτισα και χοροδιδάσκαλος του Συλλόγου του Γριζάνου εδώ. Κάναμε πολύ μεγάλες και αξιόλογες εκδηλώσεις και πάντα το Γριζάνο σαν σύλλογος μας πλησίωνε και εμάς σαν Θεριστάδες στις εκδηλώσεις μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά, και να λέμε μια άλλη φορά. Ευχαριστούμε πολύ.